Μετά από το βίντεο που δημοσιοποίησε η Χιζμπολάχ με τον ηγέτη της Νασράλα να απειλεί την Κύπρο σε περίπτωση που συνεχίσει να στηρίζει το Ισραήλ, ο δικός μας πρόεδρος, Νίκος Χριστοδουλίδης, αρκέστηκε στην πιο κάτω δήλωση. Η Κυπριακή Δημοκρατία δεν εμπλέκεται με κανένα τρόπο στις πολεμικές σειράξεις. Η Κυπριακή Δημοκρατία δεν είναι μέρος του προβλήματος. Η Κυπριακή Δημοκρατία είναι μέρος της λύσης. Και ο ρόλος μας αυτός, όπως εκδηλώνεται για παράδειγμα μέσα από τον ανθρωπιστικό διάδρομο, αναγνωρίζεται όχι μόνο από τον αραβικό κόσμο, αλλά από το σύνολο της διεθνούς κοινότητας. Επιμένει σε ένα δικό του φανταστικό κόσμο ότι είμαστε ο σταθεροποιητικός παράγοντας στην περιοχή και ως άλλος καλός Σαμαρίτης το μόνο που κάνουμε εμείς είναι να στέλνουμε ανθρωπιστική βοήθεια. Όχι κύριε Πρόεδρε, είναι το μόνο που κάνουμε. Εκτός εάν δεν σας ενημερώνουν σωστά οι συνεργάτες σας, τότε πάω πάσο. Ή αν πραγματικά είσαστε τόσο αφελείς που δεν μπορείτε καν να διανοηθείτε πως ο καλός σας ο φίλος, ο Μπίπι Νετανιάχου, είναι ένας σφαγέας και το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης τον περιμένει και ότι οι κοινές στρατιωτικές ασκήσεις με το Ισραήλ, με ένα κράτος apartheid, με ένα κράτος παρία που απεσταθεροποιεί την περιοχή, θέτουν τη χώρα μας σε κίνδυνο. Ας ξεχάσουμε για λίγο την σύσφιξη των σχέσεών μας τα τελευταία 10 χρόνια και την εμπλοκή της Κύπρου στο σκάνδαλο του κατασκοπευτικού μαύρου βαν και του λογισμικού Πέγασος. Ας ξεχάσουμε επίσης για λίγο ότι η Αμάλθεια, για περισσότερες πληροφορίες δείτε προηγούμενο βίντεό μου, ήταν ένα φιάσκο και ένα δημοσιοσχετίστικο κόλπο που πήγε εντελώς λάθος. Και ας καφιόταν στις 12 Ιουνίου ο ύπατος αρμοστής της Μεγάλης Βρετανίας στην Κύπρο, Ήρφαν Σίτικ, σε ένα πάρτι που παρέθεσε για τα γενέθλια του βασιλιά Καρόλου και στο οποίο παρευρέθηκε και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, πως έφτασαν στη Γάζα 100 τόνοι ανθρωπιστικής βοήθειας. Σε αυτή την πρόταση, ο Ήρφαν Σίτικ ξέχασε να πει πως το Ισραήλ βομβάρδισε και σκότωσε εθελοντές, μεταξύ των οποίων και Βρετανοί υπήκοοι, που μετέφεραν αυτή την ανθρωπιστική βοήθεια. Επίσης ξέχασε να πει πως η πλατφόρμα σταμάτησε να λειτουργεί 2 φορές και στα τέλη Μαΐου καταστράφηκε λόγω ισχυρών ανέμων. Την ξαναέφτιαξαν φυσικά για να συνεχιστεί το ξέπλυμα. Ας πάμε να δούμε όμως μαζί πώς συμβάλλουμε εμείς στην ειρήνη στην περιοχή μας. Τον Μάιο του 2023, μόλις 5 μήνες πριν από την επίθεση της 7ης Οκτωβρίου, για την οποία παρεπιπτόντως ήταν ενήμερο το Ισραήλ, αλλά θα χρειαστούμε ένα άλλο βίντεο για να το αναλύσουμε αυτό, ο συνυπεύθυνος για γενοκτονία και πιθανόν αντιμέτωπος με κατηγορίες για εγκλήματα πολέμου, Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ Γιόαβ Γκαλάντ, συναντιέται με τον Κύπριο ομόλογό του στην Κύπρο, Μιχάλη Γιοργάλα, και ανακοινώνουν την έναρξη ενός νέου κεφαλαίου στις διμερείς σχέσεις Κύπρου-Ισραήλ στους τομείς της άμυνας και στρατιωτικής συνεργασίας. Τον Απρίλιο του 2024, και ενώ διανύουμε τον 6ο μήνα αυτής της ανελαίητης γενοκτονίας και εθνοκάθαρσης, και ενώ ήδη γίνονταν έρευνες εναντίον του Νετανιάχου για προσαγωγή του ιδίου αλλά και συνεργατών του στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης για εγκλήματα πολέμου, εμείς διεξάγουμε κοινή στρατιωτική άσκηση με το Ισραήλ. Και μάλιστα σύμφωνα με την Daily Telegraph, η Ισραηλινή αεροπορία πραγματοποίησε κοινές ασκήσεις με την Κύπρο για προσομοίωση επίθεσης στο Ιράν, όπως μετέδωσε το GLZ, ραδιοφωνικό σταθμός του Ισραηλινού στρατού. Φυσικά, εμείς το διαψεύσαμε, γιατί μόνο αυτό ξέρουμε να κάνουμε. Τα παράπονά σας στο ραδιοφωνικό σταθμό του Ισραηλινού στρατού. Τέτοιοι φίλοι να σου πετύχουν. Το Σάββατο 8 Ιουνίου πραγματοποιείται μία από τις χειρότερες επιθέσεις του Ισραηλινού στρατού στον προσφυγικό καταβλισμό Νουζεϊράτ στη Γάζα. Δολοφονούνται 274 Παλαιστίνοι, μεταξύ των οποίων 64 παιδιά και 57 γυναίκες, και τραυματίζονται 700. Για τους Ισραηλινούς είναι επιτυχία, γιατί διέσωσαν 4 ομήρους. Άγνωστο αν κατά τη διάρκεια της επιχείρησης σκοτώθηκαν και οι Ισραηλινοί όμηροι. Τι σχέση έχει με την Κύπρο, θα μου πείτε. 5 μέρες πριν από την επίθεση, στις 3 Ιουνίου, το στρατιωτικό σκάφος USNS Stockham θεάθηκε ανοιχτά της Λάρνακας. Τις επόμενες μέρες εντοπίστηκε να προσεγγίζει τη Γάζα. Το συγκεκριμένο σκάφος έχει τη δυνατότητα να μεταφέρει οχήματα, στρατιωτικό εξοπλισμό και ενδέχεται να έπαιξε ρόλο στη σφαγή.
Αμερικανοί και Ισραηλινοί στρατιώτες παρίσταναν τους εθελοντές αλλά και τους πρόσφυγες. Κρύφτηκαν μέσα σε οχήματα που μετέφεραν, υποτίθεται, ανθρωπιστική βοήθεια. Οι Ισραηλινοί και οι Αμερικανοί χρησιμοποίησαν την πλωτή πλατφόρμα που στήθηκε για το Αμάλθεια για να φυγαδεύσουν ομήρους αλλά και στρατιώτες. Λίγες μέρες μετά, στις 11 Ιουνίου, ο Υπουργός Εξωτερικών της χώρας μας, Κωνσταντίνος Κόμπος, ήταν ομιλητής στο Παγκόσμιο Φόρουμ της Αμερικανικής Εβραϊκής Επιτροπής, AJC. CEO του AJC είναι ο Ted Deutsch, περήφανος Εβραίος, και πολύ καλά κάνει, αλλά και περήφανος σιωνιστής, όπως γράφει στο λογαριασμό του στο X. Ο κύριος Κόμπος δήλωσε πως οι σχέσεις Κύπρου-Ισραήλ εξελίχθηκαν μέσω της ειλικρίνειας, διαφάνειας, εμπιστοσύνης και προσεκτικού σχεδιασμού μεταξύ των δύο χωρών. Καταδίκασε φυσικά την τρομοκρατική επίθεση της 7ης Οκτωβρίου. Εννοείται ότι ξέχασε να καταδικάσει το τρομοκρατικό κράτος του Ισραήλ που εδώ και 76 χρόνια κατέχει παράνομα εδάφη της Παλαιστίνης και παραβιάζει τις αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Αναφέρθηκε στο δικαίωμα του Ισραήλ να αμυνθεί. Ξέχασε φυσικά ότι βάσει διεθνούς δικαίου μια κατοχική δύναμη δεν έχει αυτό το δικαίωμα, αλλά ένας λαός που βρίσκεται υπό κατοχή έχει το δικαίωμα στην αντίσταση. Δήλωσε πως η ανθρωπιστική βοήθεια που φεύγει από την Κύπρο για τη Γάζα ελέγχεται πρώτα από το κράτος του Ισραήλ. Εννοείται αυτός ο έλεγχος γίνεται πρώτα στα δικά μας λιμάνια. Δεν ανέφερε φυσικά πως το Ισραήλ δολοφόνησε τους εθελοντές που μετέφεραν αυτή την ανθρωπιστική βοήθεια. Παραδέχθηκε όμως ότι αυτή η ανθρωπιστική βοήθεια εξυπηρετεί το Ισραήλ ώστε να αμβληθεί η πολιτική πίεση προς το Ισραήλ από άλλα κράτη. Θέλω να σας υπενθυμίσω εδώ πως ο Γενικός Γραμματέας των Ηνωμένων Εθνών, Αντώνιο Γκουντέρες, έχει επανειλημμένα καταδικάσει το Ισραήλ και καλεί για άμεση κατάπαυση του πυρός. Στις 12 Ιουνίου, το γραφείο του Υπάτου Αρμοστή των Ηνωμένων Εθνών για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου παρουσίασε τα συμπεράσματα έρευνας που διεξήγαγε σε σχέση με τις Ισραηλινές στρατιωτικές επιχειρήσεις και επιθέσεις στη Γάζα. Η Επιτροπή διαπίστωσε ότι οι Ισραηλινές αρχές είναι υπεύθυνες για τα εγκλήματα πολέμου, της πείνας ως μέθοδο πολέμου, δολοφονίας ή εκπροθέσεως δολοφονίας, εκπροθέσεως επιθέσεων εναντίον αμάχων και αντικειμένων αμάχων, βίαιο και αναγκαστικό εκτοπισμό πληθυσμού, σεξουαλική βία, βασανιστήρια και απάνθρωπη ή σκληρή μεταχείριση, αυθαίρετη κράτηση και προσβολές της προσωπικής αξιοπρέπειας. Επίσης, να σας υπενθυμίσω πως το Διεθνές Δικαστήριο έχει ήδη ξεκινήσει τη διαδικασία για εντάλματα σύλληψης του Μπέντζαμιν Νετανιάχου και του Ιωάβ Γκαλάντ. Εμείς φυσικά το κάναμε γαργάρα, γιατί πολύ απλά δεν έχουμε κανένα πρόβλημα να συνταχθούμε και να στηρίξουμε ένα κράτος το οποίο διαπράττει γενοκτονία. Ούτε μία λέξη καταδίκης του Ισραήλ. Ούτε μία. Απλά για να επιβεβαίωσουμε πως για ακόμη μια φορά βρισκόμαστε στη λάθος μεριά της ιστορίας.